Γεια σας παιδιά, πέρα σε στο κανάλι μου, κατεγραφή, like με ένα κουνάκι, εμείς ξεκινάμε. Σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars, αλλά μήπως μάγκες κάτι άλλαξε. Ίσως τα τρόπια μου λίγο μεγάλωσαν. Από ό,τι θυμάστε ήμουν εδώ πέρα στο Power League και τώρα πήρα αυτό και έτυχα τον Spike, μάγκες. Πήρα αυτόν τον παίκτη που τον έχει δωρεάν, μπορείτε να τον πάρετε. Και εσύ και πήρα Colette. Το Mortis τον ανέβασα, όπως και τον Λου. Αυτό. Και γενικότερα έπαιζα με τους παίκτες μου. Και ξαφνικά έπαιζα όλη μέρα για να φτάσω αυτά τα τρόπια. Sorry που έχω να κάνω τόσο καιρό βίντεο, αλλά τώρα ήρθε η στιγμή. Θα παίξουμε με το Spike λίγο solo. Όπα, θα βάλω και αυτά τα emotes τώρα, το big game. Τώρα θα βάλουμε να παίξουμε λίγο solo. Πόσο καιρό έχω να κάνω βίντεο, τουλάχιστον 5 μέρες. Είναι πολύ ρε φίλε για κάποιον που έκανα συχνά βίντεο. Λοιπόν, έλα. Πάμε. Να ξέρετε ότι ο Spike είναι από μικρό παιδί είναι ο αγαπημένος μου παίκτης. Δηλαδή από τότε που άρχισε τον Brawl Stars έλεγα ότι ο Spike θα είναι για πάντα αγαπημένος μου παίκτης. Και όμως είναι. Μέχρι στιγμής και ακόμα τώρα είναι. Όταν ξέρεις να τον παίζεις, όταν ξέρεις να παίζεις καλά μαζί του και τον μάθεις, θα σου φαίνονται όλα πολύ εύκολα, να ξέρετε μάγκες. Όπα. Ο Μαρλέν, πώς το λένε, κάπως έτσι το λένε αυτό. Τι βγήκα τέταρτος, κάπου εκεί. Έχει μπει και ένα μεγάλο update που ξέχασα να σας το πω. Οι chromatic brawlers έχουν γίνει κλασικοί brawlers. Δηλαδή τώρα θα μου πείτε ρε Πέτρο, τι εννοείς ότι έχουν γίνει κλασικοί brawlers. Θα σας πω μόλις τώρα. Λοιπόν, έχουν γίνει κλασικοί brawlers, δηλαδή τώρα θα λέγονται πια chromatic. Δηλαδή τώρα όπως ο Buster ήταν chromatic brawler και έγινε mythic. Τώρα με ρωτάτε, τώρα έγινε ο Surge legendary brawler. Ήθελα να τον πάρω το Surge αλλά δεν πρόλαβα. Έχω και ο Cortaleus έγινε, άλλος δεν έχει γίνει. Έχει γίνει Charlotte, κάπως έτσι λένε. Καλά, αυτός είναι κλασικός παίκτης. Αυτός, ο Αρτί, ο Ότις, ο Buster, η Τζανέτ, η Ιβ, ο Φανγκ, ο Πέρλ, η Μέις, κάπως έτσι, η Μάντι, ο Σάμι, η Λόλα, ο Άς, κάποιος άλλος μου. Σούπερ Air δεν έχω γίνει. Συγγνώμη. Κόλονεν Ράφς, ο Μπάζ που τους έχω, ο Λου, η Κολέτ, η Μπέλ, ο Γκέιλ, μέχρι στιγμής αυτούς έχω. Δηλαδή έχω 1, 2, 3, 4, 5, 6. Έχω 6 chromatic brawlers, δηλαδή μέσα σε ένα διάστημα πρόλαβα και τους πήρα. Τι λες μόνο. Συνεχίζουμε. Μάγκες. Παλιά που έβαζα λεφτά στο Brawl Stars, δηλαδή στο παλιό μου account, μαντέψτε πόσα πράγματα είχα. Είχα αυτό το skin, αυτό το skin, το κλασικό skin, ένα από τα κλασικά που αλλάζει μόνο φάτσες. Είχα και αυτό το skin. Μόνο που δεν πρόλαβα να πάρω αυτό που είχα φτάσει τόσο τρόπο, αλλά δεν μπορούσα να το πάρω. Δεν είναι πολύ λίγο στο Spike. Εγώ το λέω πάντως πολύ γλυκούλι το Spike. Γράψτε κάτω στο σχόλιο αν το θεωρείτε γλυκούλι. Είναι
και ωραίος παίκτης, μπορεί να βαρέσει μακριά με τα νεύχια του. Συγκεκριμένα και το Ρίκο θέλω να πάρω. Γιατί είναι και πολύ καλός. Για μένα είναι πολύ καλός Super Air Brawler. Αν τον έκανα μια τεράστια αναβάθμιση που θέλω, θα ήταν για μένα Epic Brawler. Αλλά αυτό δεν το... Και μάλιστα έχω ακούσει ότι μπορεί να φέρουν πίσω τα μπουξάκια. Είπα μπορεί. Μην αρχίσετε τώρα και λέτε ότι θα φέρουν τα μπουξάκια. Μπράβο. Μπορεί να τα φέρουν. Δεν μπορεί να τα φέρουν και από τώρα. Έχουν αλλάξει και τα τέτοια του Brawl Pass. Αυτούς τους πόντους για παράδειγμα, θα σου πω πόντους. Τους έχουν αλλάξει και έχουν βάλει κάτι σαν εισιτήρια. Και καλά κάναν. Σε εισιτήρια. Φλαμάγκες, δεν έχει πλέον νόημα να έχουμε πλέον Brawl Pass. Δεν υπάρχει νόημα. Όχι, θα το πετύχαινε. Έλα αγκάθι μου, έλα. Αλλά ένα αγκάθι. Ναι ρε φίλε. Θα τον πάω, το Spike, θα κρατάω μόνο κόλλης για το Spike για να τον ανεβάσω, να τον πάω όσο πιο ψηλά μπορώ. Πήρα και ένα skin το El Primo, θα σας το δείξω μετά. Πήρα και ένα skin. Έλα. Ωραία. Όπα. Ο Άς μπορεί να με κάνει μια χαψιά. Δηλαδή όταν λέω μια χαψιά, να με σκοτώσει. Μπορεί να με σκοτώσει όποτε θέλει και όπως θέλει. Ωραία. Τώρα θα πεθάνεις. Άντε πέθανες. Όχι, έχει μείνει ένας γκριφ. Σωστά το είπα. Γκριφ. Wagging a higher, sunny no higher. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω το skin του El Primo. Ρε φίλε, πάρα το δοντάρι. Λοιπόν, έτυχα αυτό το skin του El Primo από ένα legendary αστέρι. Δεν το έτυχα, που ήταν ένα free legendary αστέρι και έτυχα τον El Primo. Τον El Primo. Τον Ματομίκο. Δεν ξέρω και ισπανικά, τι να κάνω. Λοιπόν, θα πάμε λίγο Brawl Ball να παίξουμε λίγο με το Spike. Και μπορεί να ανοίξουμε σήμερα και ένα αστέρι. Μην ρωτάτε λίγο, σήμερα έπαιξα για να τον πάρω σήμερα ακριβώς αυτή τη μέρα που θα ανεβεί το βίντεο. Wow, ωραίο skin. Αυτή τη μέρα που θα ανεβεί το βίντεο θα είχα τύχει το Spike. Άμα ρωτήσετε δύο αγαπημένους Legendary Brawlers, δύο, θα έλεγα τον Leon και τον Spike. Spike! Goal! Με την ulti για κάποιο λόγο. Για κάποτε θα υπάρχει και ένας λόγος. Για κάποιο λόγο γίνομαι. Monkey doesn't wear any pants. Βάλουμε μόλις τώρα και γκολ. Θα δάμε play again. Όπως πάντα. Πατήσαμε και οι τρεις. Ούπα. Αυτό είναι παλιό καινούριο skin, δεν ξέρω. Αυτό είναι ένα από τα αγαπημένα μου map για κάποιο λόγο. Είναι καινούριο και το βάλαμε ακριβώς αυτή τη μέρα. Κάτι που δεν παίζει να ξέρετε στο Brawl Stars, ότι θα σας πω δύο πράγματα που μπορεί να μην ξέρετε. Δεύτερον, έχουν αλλάξει δύο
2-3 παίκτες στην εμφάνισή τους έχουν αλλάξει. Είναι ο Μπούλο Κόλτ και άλλος ένας νομίζω, θα τον ψάξουμε. Και είναι και ένας ακόμα, κάτσε να το θυμηθώ. Πάμε τώρα στο δεύτερο. Αφού είπαμε θα βάλουν τα μποξάκια. Ωραία. Ωραία, νικήσαμε. Τζέιμ, hashtag 100. Κάναμε και οι 3 πάλι play again. Θα κάνουμε περίπου... Χρειάζομαστε 5 νίκες. Δηλαδή τώρα είμαστε στις 3, 2, κάπου εκεί. Μπράβο, βάλαμε κι άλλο ένα γκολ. Άντε, γκολ. Ωραία. Άλλη μία νίκη στο τσεπάκι. Κάτσε να δούμε τώρα. Το κάναμε αυτό που θέλαμε. Πήραμε 24. Μας μένει άλλη μία νίκη. Καλά έλεγα εγώ. Ήμασταν στη 4η νίκη. Χρειαζόμασταν άλλη μία. Άρα ακριβώς το υπολόγισα. Τώρα χρειαζόμαστε άλλη μία νίκη για να πάρουμε και ένα αστεράκι. Θα ήθελα να τύχω κανένα καλό. Μην τύχω πάλι ρεάλ γιατί δεν θα αξίζει φίλε. Δεν θα αξίζει. Έλα. Ναι, γκολ. Άντε γεια. Φέρε. Έλα, γκολ. Άντε, το πήραμε το αστεράκι. Σου. Collect. 1, 2, 3. Ξενέρα. Ρέαρ. Λοιπόν. Μας μένουν 100 τρόπαια. Εντάξει. Αυτά θα τα πάρω και θα κρατήσω μάγιο στο αστεράκι για το επόμενο βίντεο. Που μπορεί αύριο να βγάλω καινούριο βίντεο. Μάλλον αύριο θα βγάλω. Αύριο που είναι Σάββατο. Θα μπορεί να βγάλω βίντεο. Αν προλάβω θα βγάλω βίντεο. Αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Μπορεί. Θα το κρατήσω πάντως για να το ανοίξουμε μαζί το αστεράκι να δούμε μαζί τι θα τύχω. Γιατί δεν είναι ρε φίλε τώρα εμείς να παίζω off camera off video. Δεν έχω δείξει ακόμα το πρόσωπό μου. Θα ήθελα όμως να το κάνω κάποτε. Δώσε πάσα. Εντάξει, έβαλες κόλλη και μόνο σου. Αλλά θα παίξω μέχρι να πάω τον Spike rank 10. Μέχρι να πάω το Spike rank 10 σίγουρα θα το έχω πάρει. Ωραία, πάμε. Άλλος ένας αγώνας. Ρε φίλε, τι γίνεται, έχω ρέντα. Γιατί έριξα ρε φίλε την ούλτη μου.
πήραμε μέχρι στιγμή 6 τροπέους. Συνεχίζουμε. Συγγνώμη. Ωραία. Τρίβω τα χεράκια μου και ξεκινάει ο αγώνας. Ένας από τους πολλούς, γιατί έχω παίξει πάρα πολλούς αγώνες μέχρι στιγμής. Δηλαδή σε 20 λεπτά μπορείς να κάνεις τόσα πολλά πράγματα. Αν το ήξερα, δεν θα το πίστευα. Πώς μπήκε, αφού πέθανε και δεν σουτάρε καν. Πώς γίνεται να μπήκε γκολ. Μάλλον είναι λίγο στημένο, θα το έλεγα, αλλά εντάξει. Ωραία, εντάξει. Δεν προλάβω. Σοφά, ναι. Έπεσες μες στην παγίδα μου, μικρούλι. Γατάκι. Πάμε, έλα, βάλ το please. Τόση λίγη ζωή και βάλει γκολ. Και παίζω, το ξέρετε ότι παίζω όλη την ώρα μόνο με το spike. Ή μπορεί να κάνω ένα μικρό βίντεο και να το ανοίξω. Και μην ξεχνάτε να κάνετε μία εγγραφή στο κανάλι μου. Μην το ξεχνάτε. Πήρα νερό. Τι αφήνεις ανάποδα ρε. Κάνε εσύ. Άσχη, πώς το φάω. Ρε φίλε, πού τη στέλνεις. Έλα. Σε καθυστερώ λίγο. Ωραία. Παιδιά, συγγνώμη λίγο, ο πατέρας μου μίλησε. Τέλος πάντων. Θα μου πεις πώς να το κάνω λίγο έτσι. Όχι. Και θα το κάνω μια χαρά. Έλα, γρήγορα. Όχι. Κάντε δουλειά ρε. Άλλη εγώ θα την κάνω. Μην θα είχαμε τέτοια και ποδημένο. Όπα, 3 kills. 3 kills το τρελό. Μαριάλη, ο Μπλετζέπη, έτοιμος για συμπλοκή. Πώς το βάλα ρε φίλε από εκεί πέρα. Έβαλα γκολάρα από εκεί πέρα. Άντε ωραία, και συνεχίζουμε. Παιδιά, όταν το πάρω το αστεράκι θα το κάνω σε mini βίντεο. Δηλαδή θα είναι λίγα δευτερόλεπτα, αλλά πόσο θα είναι, άντε θα είναι σίγουρα θα είναι θα είναι κανένα 5 λεπτό που θα παίξω και με ό,τι τύχω θα παίξω μαζί του. Και λέει μου δίνει coin. Όπα, εντάξει. Έλα, όχι, ναι, σκότωσα. Παναγία μου και Χριστέ μου, δεν μπορούσε εύκολα να με σκοτώσει. Σκότωσα τον κορτάριο, τι ωραίο που ήταν ο κορτάριο. Το κορτάρι. Έλα κορτάλε. Τα σίβα μου ρε, πέθανε. Ωραία, στο τελευταίο δευτερόλεπτο το σκότωσα. Καλά ρε παιδιά, κανένας δεν τα βάζει με το spike. Κανένας δεν τα βάζει. Γιατί λίγο θα την κάνει τη δουλειά, αλλά τέλος πάντων. Το χορτάρι δεν ήξερε τι να κάνει. Τι να την κάνω. Τι, πώς πήγε. Ίσα λίγο φόρα είχε. Τέλος πάντων.
Τι σουτάρεις, μισή ώρα κάνεις να σουτάρεις. Τι σε φταίμε. Οπα. Πώς είμαι ρε φίλο Νεϊμάρ, έλα. Όχι ρε φίλε, με το κορτάρι πάλι έμπλεξα, όχι. Με το κορτάρι πάλι έμπλεξα. Έλα, έχουμε άλλα λίγα δευτερόλεπτα. Σίγουρα θα το βάλουμε, εντάξει, είμαστε τρελή ομάδα. Καλά ρε φίλε, τι κάνετε με τη ζωή σας. Γκολ! Στο τέλος! Πάλι ο ίδιος. Πάλι η ίδια η μαϊμού έβαλε γκολ. Αλλά τόσο. Και λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας αρέσει κάντε ένα like, μια εγγραφή και εμείς θα λέμε σε ένα επόμενο. Γεια σας!